Γεια σας παιδιά, GRT είμαι εδώ. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Animal Hospital γιατί έκανε και ένα καινούργιο update. Και θα παίξω με τους φίλους μου εδώ πέρα, το Θανάση 349, τον Outhead 7 και τον Μαριέ με κάτω Παύλα 185. Και πάμε να παίξουμε στο παιχνίδι. Και μπήκαμε στο παιχνίδι. Ελπίζω να μην πεθάνουμε σήμερα. Και με πόσο μυαλό αρχίζετε εσείς παιδιά? Με 75, 60, 70. Εγώ με 75. Ωραία, σε ποιο δωμάτιο πάει αυτός? Πάτιεν. Μα δεν είναι κανένας εδώ. Τι λέει, Μα δεν είναι κανένας εδώ. Μας κοροϊδεύει. Τώρα αρχίσαμε. Τι λέει ο άλλος? Όχι. Όχι. Κανένας δεν είναι. Room 1. Πάω εγώ. Φύγε από εδώ Θανάση. Τι λέει αυτός? Πηγαίνει σε room 1. Been here for ages. Τι λέει αυτός? Δεν τρελάθηκε. Καλά όλοι σε... Αυτός έχει καιρό που μάλλον. Τι έχει? Εκεί βάλτε το τώρα. Θέλει αυτό το πράσινο. Πήγαινε εδώ αυτό. Εγώ είμαι ο γιατρός. Γεμίζει αυτό και φεύγει. Δεν πας στο δωμάτιο 2. Πηγαίνετε εσείς. Like the way look at me. Τι λέει αυτός? Αυτός κάτι έπαθε. Τι, το παίζει μαγκάς, το παίζει μαγκάς. Μην το σκοτώσουμε τώρα. Κάντε το εδώ. Κάντε εσείς, μόνος εγώ θέλω να δω κακούς. Κάντε εσείς τα καλά εδώ. Θέλω να δω μία την κάμερα. Δεν έχει το κάμερα. Δεν έχει κάμερες γιατί? Δεν είναι νωρίς ακόμα. Νομίζει. The doctor is arriving. Δεν πιστεύω να κάνουμε λάθος. Μη μου φαίνεται ή άλλαξε λίγο ο γιατρός. Έχει προειδοποιεί και κάτι πράγματα. Όχι τώρα, μετά. You must be the new hire. I'm Dr. Harlow. Το ξέρουμε. Some advice if things get strange. Just keep working. Okay. I will fix up the shutters and security cameras for you. Θα φτιάχνει τις κάμερες. Το νομίζω τώρα πρέπει να έχουμε κάμερες. Να το. Γιατί μου πόσο μυαλό έχει. Περίμενα εδώ. Έλα. Πού είναι? Να το. Αυτός. Πού το ξέρεις τι είναι? Κάποιοι είναι και έτσι, αλλά είναι καλοί. Έχει πολύ μεγάλα μάτια. Το ίδιο είναι. Κολλάει αυτό. Έχω 71% Και εμείς μυαλό. έχουμε μικρά αυτός και εγώ 71. Πάρε τέτοιο καφέ. Πάρε καφέ Κώστα. Έτσι πετάξει. Αυτό που τα λέγει δεν ξέρω. I got room 4. Πάω εγώ. Να εξυπηρετήσω εγώ εδώ. Εγώ εξυπηρετάω. Πού είναι? 4. Αυτό. Εγώ είμαι. Έχεις εσύ αρκεί. Ναι, έλα άτομο εκεί. Ωραία, που φεύγω εγώ. Θα κάνει Μην στο δωμάτιο 4 μην κοιτάξετε πάνω. Μην έρθετε και κοιτάξετε πάνω. Μην έρθετε και... Αυτός νομίζω είναι κακός που έχω εδώ. Μην κοιτάξετε πάνω, μην κοιτάξετε. Θα χάσετε μυαλό. Μην κοιτάξετε πάνω. Δεν θα κοιτάξει, αλλά δεν έχω. Αυτός νομίζω είναι κακός. Να το σκοτώσουμε. Κάντε εδώ. Εγώ θα πάρω. Μπορεί να είναι και καλό. Σίγουρα ρε. Όχι, αφού μόλις το βάλαμε αυτόν έγινε. Όντως.
Όχι, όχι, θα το σκοτώσουμε. Να το βάλω αυτό, ή όχι. Βάλτο, εγώ θέλω να σκοτώσω. Λοιπόν, please. Όχι. Ήταν καλός, αλλά αυτό γιατί πάνε. Έχει κάτι μάτια πάνω, αλλά δεν τα κοίταξα. Εγώ δεν κοιτάω. Ωραία. Θέλω να σκοτώσω αυτόν που είναι αθώος γενικά. Ρουμ 2. Πάμε αγόρι μου, πάμε. Αυτός είναι πολύ καλός. Καθίστε εσείς εδώ να κάνω να δείτε τι θα του κάνω. Κουλάκι του, κεφαλάκι του. Ρουμ 2 είπε. Ρουμ μου αν είναι ένα. Το ρουμ μου αν είναι ένα. Πηγαίνετε. Φύγετε έξω. Το ρουμ ένα μην κοιτάξεις τα πάνω. Γιατί? Γιατί έκλεισε. Και εκεί. Ναι. Ρε μήπως βάλαμε κάποιο κακό. Εκτός από αυτόν. Φύγε έξω. Δεν έρχεται κανένας φωνάζει. Δεν σου βάλαμε κανένα κακό ρε παιδιά. Ποιος κοιτάει εδώ. Τι θέλει. Αυτά άλλα θα σου δώσω. Πάμε να σου δώσουμε άλλα. Φύγετε. Εδώ. Φύγετε λέω ρε. Τι δεν καταλαβαίνετε. Λοιπόν αγόρι μου άκουσα με. Πάλι έχει πάνω. Τι μάλλον το κουμπάρι. Έχει πάνω μάλλον. Το κουμπάω αυτό το κόκκινο. Το φάκελο. Δεν σε κάνει τίποτα. Uop. Τότε. Έχασα 2-5. Ήθελα να κάνω χαζομάρα. Εγώ έχασα μείον 4 και μείον 6. Δεν γίνεται, 5 χάνεις. Τι κοιτάς πάνω! Δεν πειράζει, έχασα 5. Ναι, έχεις 50% μυαλό, κανόνισε. Θα πάω να πω καφεδάκι. Άντε, τράβα. Έτσι θα το κάνεις τώρα για να πίνεις καφέ. Όχι, άμα είναι βγες. Άμα είναι βγες. Ναι, εντάξει. Room 4 πάω. Πήγαινε σε άλλα rooms. Λοιπόν, ακούστε με. Καθίστε εδώ πέρα. Ελάτε εδώ οι γιατροί. Εκτός από τον κόσμο. Βάλω και αυτό. Όπα, βάλτε όλα. Πηγαίνετε κάποιοι στο room 4. Πηγαίνετε κάποιοι στο room 4. Όχι, αυτό σκοπορά το κεφάλι του. Τι είναι σκοπό να το Νομίζω ότι κεφάλι. πρέπει να το... Τι κάνει αυτός. Σκοπορά το κεφάλι του να σου πω. Αν πάω δίπλα. Θα χάσει το μυαλό. Γιατί. Δεν ξέρω. Αλλά δεν ξέρω. Μπίλ δίπλα. Πλάκα ρε, φύγε. Δεν χάνει. Περίμενε. Ωραία, κάτσε εκεί. Μπορείς να του πατήσεις να φύγει. Πρέπει να του πατήσεις. Ναι, μετά χάνεις το μυαλό να το πατήσεις. Και να μου σπάσει εμένα το τζάμι. Έτσι δικό σου είναι. Ναι. Το έκανα. Δεν έγινε τίποτα. Περίμενε. Πεθαίνει. Πεθαίνει. Γρήγορα. Γύρισε το κεφάλι του. Τι έγινε. Πάρτε τον. Πάρτε τον γρήγορα. Γύρισε το κεφάλι του, φοβάμαι. Όχι εκεί. Ουί, 2 τρελάκιδες. Πάω στον άλλον. Αυτός εδώ πέρα. Πώς είχε... Γιωσίχα. Φύγετε. Εγώ θέλω να κάνω αυτό το τρελάκια. Εδώ. Είναι και άλλο. Βασικά δεν σε πάω καν μέσα. Φύγε. Στο δωμάτιο αυτό μη κοιτάξτε τα πάνω. Είναι πάλι στα μάτια. Ωραία. Όχι ρε, μπορεί να Πάω να πάρω το μαχαίρι. Μην το κλείσετε, ποιος το κλείσε. Εγώ. Γιατί ήταν ένας τρελάκιας. Ήρθε κι άλλος πελάτης. Ήταν ένας τρελάκιας, τι να κάνω. Λα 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 λα. Λα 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 λα. Αυτό να το κόψω λίγο με το μαχαίρι εδώ. Δεν γίνεται, δεν έχω βάλει κανένα. Δεν πειράζει. Έτσι. Ο άλλος μιλάει μόνος εδώ πέρα. Και γιατί δεν παίρνει μέσα. Ρε φίλε, έχεις πάρει τη θέση τώρα. Όπα, μπέλε, ένας όμορφος. Κλείσε την πόρτα. Ρε, δεν είναι κακός, θα το καταφέρεις λίγο το διδάκι. Α, ωραία, πήγαινε τον μέσα, έλα. Όχι, μην κλείσεις την πόρτα, ρε. Βάλ' το να μέσα, βάλ' το να. Να, μέσα. Πάω εγώ σε αυτό το δωμάτιο. Γιατί είσαι 3 άτομα εκεί μέσα. Δεν σας είπα. Ελάτε εδώ οι 2 γιατροί. Θανάση και Άουτσιετ, ελάτε εδώ τώρα. Ρούμε 7. Εγώ έχω 40 μυαλό. Θα κάθεις και κάπου εδώ πέρα, εντάξει. Δεν θα πηγαίνετε μέσα, εκείνο ο άλλος. Ρούμε 7, πάμε. Έχασα 10 μυαλό. Γιατί? Ήταν εδώ πέρα κάτι. Ένα ψηλό και μαύρο πράγμα. Τι ψηλό και μαύρο πράγμα. Φύγετε έξω. Φύγε έξω, λέω!
Ωραία. Ναι. Τρελάκες. Πολλοί τρελάκες δεν υπάρχουν εδώ. Τον επόμενο καφέ, πόσο μυαλό έχει? Εγώ 57. 62. 44. Ρε φίλε, μην χάνεις μυαλό. Πού έχει 60. Έτσι θα πεθάνουμε όλοι. Φίλοι. Άμα έχεις το δωμάτιο. Άμα είναι έτσι. Αφού χάνετε μυαλό. Χωρίς λόγο. Ρε φίλε τώρα. Δεν έχει κανένα. Αφού έχω ένα τρελάκι εδώ. Αυτό το πράγμα... Λοιπόν, ήρθε η ώρα του μαχαιριού. Ήρθε η ώρα του μαχαιριού. Αντίο. Καθαρίζουμε. Κλείνουμε εδώ πέρα. Να μην το δει κανένας. Το πτώμα αυτό. Έλα, σήμερα καλά τα πήγαμε. Έλα τέρας. Μείον 10 έχασα. Τι ήταν αυτό, με κοιτούσε ένα τέρας. Ναι, αυτό κοιτούσε και την πύλη. Ναι, αυτό κοιτούσε και εμένα. Δεν χάσει μυαλό. Γιατί να το αποφύγει. Δεν ξέρω. Αλλά έχασα πολύ. Πόσο έχει? Μείον 10, έχω 46. Αυτό γιατί δεν ανοίγει, άντε άνοιξε, πρέπει να πάρουμε κάτι. Τώρα θα μου σταματήσει. Κάτι πήγε την κάμερα. Αν είναι μερικές κάμερες, λέει, που θα χαλάω. Που θα τις χαλάνω μέσα στα... Ω, τα πήγαμε καλά. Πού έχει? Κοίτα. Εγώ θέλω. Θα έχει σε λίγο ξανά. Ρε! Μίτσο, ο καφές είναι απλώς ένας καφές. Κώστα, φυσιολογικός. Άντε. Φυσιολογικός. Δεν το βάζεις. Εγώ σκοτώνω κιόλας άτομα. Κωνσταντίνε. Σου δίνει μυαλό. Μπορείς να το σκοτώσεις. Μπορείς να το σκοτώσεις. Από όπου και να είσαι. Δημήτρη. Από όπου και να είσαι. Διέρκη. Εσύ δεν χρειάζεται να πάρεις όλα πλέον τέτοια. Πιο πέρα, μερικοί Να πάρω καφέ, έχω πολύ λίγο τελετές. τέτοιο. Πάρε και να το κάνουν τελετή μέσα στο δωμάτιο. Δεν έχει άλλο. Αυτό είναι το βάζω ή όχι, είναι πολύ κοντό. Τελετή, όπα. Μίλα στο κούτσικο. Τι κάνεις το κούτσικο εδώ μέσα. Να του δώσω τα σωστά. Όπα, πέθανε ένας. Ναι, γεμίστηκε πάνω. Όπα, φίλε μου. Πάμε. Γρήγορα. Πέθανε, ξυπνήθηκε. Θα πεθάνει. Πάμε γρήγορα, κάντε τα. Εδώ. Έλα μωρέ το 100% κάνει τώρα μία ώρα. Ο άλλος πεθάνει. Δεν πεθαίνει τώρα γιατί το βάλεις στο κρεβάτι. Α, πολύ καλά. Τι έγινε Θανάση? Ξέχασα τον άνθρωπο στο δωμάτιο 7. Εσύ είσαι γιατρός τώρα. Πρέπει να του σώσουμε τη ζωή. Μην πατάς νεκροκεφαλές. Μην πατάς τίποτα. Μην πατάς νεκροκεφαλές. Τα έχει πατήσει όλα και τις νεκροκεφαλές όλα. Αυτός δεν είναι χαρούμενος, δεν το βλέπω να είναι χαρούμενος. Ήρθε... Τι σου του. Να, μου δίνει μια απαντήση. Names wrong from accounting. Oh. Keep here, new people. Το κάνουμε μαζί. Τι θέλει αυτός τώρα? Δεν πρέπει να το βάλω μέσα. Δεν το σκοτώσεις, καλώς. Κοίταξε λίγο. Όχι. Άκουσε με. Δρόμο 8. Θα είσαι καλό παιδί, εντάξει. Δρόμο 8 πηγαίνετε γρήγορα. Πάω δρόμο 8, εγώ πάω. Είναι δύσκολο, πρέπει να πολλά. Όχι πολλά. Ελάτε δύο άτομα, εγώ και ο Outshed. Outshed. Έλα Outshed. Δεν το βάλω αυτόν. Ναι ρε, άραξε. Το βάζω. Όχι ρε, άσε να και να φύγει τώρα. Ωραία, τι να θέλει. Τι θέλει, για να δούμε. Πρώτο πρέπει να το... Κομπαλάς, τι κομπαλάς. Θα αργήσει πολύ στο δωμάτιο στάνα. Ήρθε κι άλλος τέτοιος. Πεθαίνει! Α, όχι, νόμιζα πεθαίνει. Ωραία, δώσ' του. Τι άλλο θέλει, αυτό εδώ. Φύγε ρε Θανάση, δεν σου είπαμε να... Ό,τι να είναι ρε. Πεθαίνει ρε αυτός! Ναι, πρέπει να το κάνετε γρήγορα. Γιατί?
Αφού το μαχαίρι ήθελε. Το έβαλε και Θανάση. Ρε Θανάση! Δεν έβαλα τίποτα. Ο Μπίλης το έβαλε. Το έβαλε ο Μπίλης. Ρε παιδιά! Καλά τώρα, πάρτε 2 ευρώ. Θα σας δώσω 2 ευρώ τώρα. Τι κάνετε έτσι, αφού ρε φίλε χαλάτε χωρίς, σκοτώτε χωρίς λόγο ρε φίλε. Ρε. Fire! Τι room 2 fire! Έχει φωτιά. Δεν μπορώ. Έχασα τέτοιο. Ο Θάνας πέφτει στη φωτιά. Χάνει! Μπράβο Θανάση. Μπράβο ρε Θανάση. Visitor failed. Κι αυτός πέθανε. Πάρ' το γρήγορα στο δωμάτιο που σου λέει. 6 λέει, αυτό είναι το 5. Αυτό είναι το 3. Εκεί μου λένε. Το 6 δεν λέει. Ωραία κάντε τον εκεί να πεθάνει, εντάξει. Έχει έρθει ένας φίλε. Εγώ αυτός ζητάει καφέ να το δώσω. Όχι. Δεν θα χωλάμε τώρα το καφέ μαζί αυτόν. Θέλω να σου δώσω αυτό. Καλά είναι. Εγώ άμα του το δώσω. Θα το κλείσω. Ναι. Σίγουρα. Δεν θέλω να δώσω καφέ. Γράφω. Μόνο κόφι του δίνεις. Του δίνεις απλά. Oh, you better watch. Oh, I don't like being refused. Ναι, για. Αυτός νομίζω είναι serial killer. Έτσι έχω ακούσει. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά έτσι έχω ακούσει. Άρα αυτός μπορεί να έρθει μετά στις επόμενες μέρες να μας σκοτώσει. Πόσο μυαλό έχεις, Θανάση? Μπράβο. Ποιος είναι? 41. 75. Δεν γίνεται να τα καθαρίσεις κάπως. Με τον πυροσβεστήρα μήπως? Να τα καθαρίσεις. Έλα έξω ρε και ρίξε. Ο πυροσβεστήρα που το βρήκατε? Πού βρήκατε τον πυροσβεστήρα? Α, έχει εδώ. Εκεί. Κάνω εγώ έναν εδώ πέρα. Βασίλη, μέχρι στον πυροσβεστήρα. Πήγε να τον πάλι εκεί. Ωραία αυτά. Όπα, θέλει 3 πράγματα. Δεν έχω χώρο για 3. Πάμε. Μην πάρετε κάτι λάθος. Με το επόμενό μας λάθος κάνουμε. Ένα μέλι θέλει. Ναι, το θέλω εγώ το μέλι. Τι μέλι? Το έδωσα. Θέλω να το αφήσω. Ναι, δόκτωρ. Μη χαλάς. Δεν έχει, είναι άπειρο. Τότε τι το πατάς? Αν ο Βαλιές θα μας κάνουν μετά. Α, όχι, τώρα έρχονται 6 άτομα. Λοιπόν, άστο κι εσύ, έλα κι εσύ. Λοιπόν, ετοιμαστείτε γρήγορα. Θα έρθουν άτομα. Έρχεται το άντρε. Έχω 33. Εγώ 43. Παίρνω ένα καφέ. Πάρε. Γρήγορα όμως, γιατί έρχονται κι αυτοί τώρα. Εντάξει, έρχονται. Ετοιμαστείτε. Εγώ κοιτάξτε, με πεθάνει. Κι άλλο τον πρώτο που θα πέσει. Ο άλλος πήγε μόνος του. Αυτός καίγεται. Α, καλά. Εγώ σε αυτό που καίγεται. Τον παίρνω, τον πάω στο δωμάτιο 7. Αυτός καίγεται. Δεν πειράζει, υγεία. Άμα τον έτω. Ωραία, τι θέλεις? Κρέμα. Εδώ. Γρήγορα, δεν βλέπω. Πού είναι οι άλλοι? Ένας πεθαίνει είναι νομίζω στο δωμάτιο 8. Πάω γρήγορα. Δεν πάει πιο γρήγορα, παιδιά. Έλα να του κάνω αυτό, γρήγορα. Όχι, αυτό. Αυτό. Νερό, θέλει νερό. Να βρουσεί το παιδάκι. Όχι, Μέτρη. γρήγορα. 40 δευτερόλεπτα. Πριζόλα, γρήγορα. Σταματήστε. Room 4 πηγαίνετε κάποιος. Πεθαίνει ο άλλος στο room 4. Το room 4 είμαι εγώ και σχεδόν το εγώ είμαι στο room. Ωραία, γρήγορα, άντε γρήγορα, room 4, γρήγορα. Να έρθω. Πόσα πράγματα θέλει για να ζήσει. Ωραία, εσύ το λέει καλές. Όχι ακόμη. Εγώ είμαι στο room 3. Κάνω
Άντε, δώσε την καρδιά, την καρδιά. Το room 8, ποιος πήγε? Το room 8. Όχι αυτή την καρδιά, την άλλη. Room 8. Το λέκαλες. Ωραία, πάμε στο... Έχει και ένα στο room 7, το είχα αφήσει εγώ. Για να έρθω σε εσάς. 7. Στο 6. Ναι, αυτό λέω. Ωραία, πάω να αφήσω. Τους προλάβαμε. Ναι, δεν θα πεθα... Δηλαδή πόσα λεφτά θα μας δώσει τώρα? Θα μας δώσει πολλά, πιστεύω. Ωραία, πάω να πετάξω το κρέας. Να περάσουμε αυτή την πάρτι. Χρειαζόμαστε να εξυπηρετήσουμε 2 ακόμη άτομα. Πήγα να δώσω λάθος φάρμακα. Αλλά δεν το παρατήρησα. Είναι κάποιος άλλος σε κανένα δωμάτιο 6. 4 είναι. Ωραία, ποιος δεν του πήρε? Έχουμε εδώ ναι. πέρα εγώ για να... Το 3 είναι ένας, όχι. Το 2 είναι ένας. Ωραία. Αλήθεια. Ναι. Ρε, γιατί δεν το πήρε στο 2? Να, είναι κανονικός, όχι δεν είναι κανονικός. Ωραία, τον έκανα αυτό. Λαρά. Ωραία φίλε, πρέπει να έρθει ο γιατρός τώρα πάλι. Νομίζω ότι θα έρθει μετά από 2 πελάτες. Μα δεν έρχονται πελάτες. Μήπως πρέπει να... Τι είναι αυτός πάλι που... Έναν ακόμη πελάτη. Είναι κανένας πελάτης εκεί μέσα. Στο room 6 είναι κανένας. Δεν έκανες ένα στο room 6 είναι εντάξει. The doctor is arriving, ωραία. Τους κάναμε όλοι. Ναι. Είναι ένας και στο room 2. Ωραία, βρε. Τώρα γίνεται καλά. Τι ήταν αυτό? Good job, the emergency is over for now. Για τώρα, Τι? έχει κι άλλο. Αλήθεια. Αλήθεια. Πω. Ποιος θέλει να πάρει καφέ? Εγώ έχω 39, εσύ Θανάση? 38. Ωραία, τι πάρε. Έχω, πόσα λεφτά μας έδωσε? Έχει 12 ευρώ. Έχω 626 ευρώ. 516. Παίρνω μια κάμερα. Την πήρα. 400. Εγώ παίρνω αυτό εδώ πέρα. Εγώ πήρα μια κάμερα. Εγώ. Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Κάτσε. Α, πάρτε το, είναι τσεκάρει πιο γρήγορα. Το πήρα εγώ. Το πήρα. Αυτή Τι είναι η κάμερα είναι για ανομαλίες. Ο άλλος είναι ανώμαλος. Ρε δεν έπρεπε να την πάμε εκεί. Όχι, ποιος την έβαλε εδώ? Εγώ. Take, να την παίρνω. Εγώ δεν την πάρω. Την πήρα. Εγώ μετά θέλω να πάρω το πιστόλι. Βάλτε την εδώ, εδώ. Πού? Βάλτε την από εδώ μέσα εδώ. Δεν ξέρω, βάλτε την από εδώ. Μετά μπορώ να πάρω και το πιστόλι. Τι άλλο? Βάλτε την απ' έξω, βάλτε την απ' έξω. Το βάζω εδώ. Το βάζω εδώ πέρα. Καλά, πάρτε την κάμερα, βάλτε την όπου θέλετε. Δεν ξέρω. Όπα, ο άλλος έκανε κράκ το κεφάλι, μην το βάλετε μέσα. Μην το βάλετε μέσα. Ωραία, άνοιξε το γρήγορα. Ωραία. Αυτό θα κάνετε. Την κάμερα εκεί πέρα αυτήν. Ένα φάντασμα. Τι? Ένα φάντασμα με κυνηγάει. Fire. Δεν σε κυνηγάει κανένας. Όχι, ήταν ένα φάντασμα στο room. Το πήρα. Ερώστε. Εδώ. Όχι, γιατί. Δεν κάνω εγώ πύλη. Από εδώ. Έλα. Πού είναι? Λάτο. Όχι, αυτό θα μιλήσει μαζί. Το έκανα. Έγινα συμβουλές και το βάζω μέσα. Το βάζω φωτογραφία. Τι έγινε? Τι έγινε. Δεν το βάλω μέσα τώρα. Ναι. Κοίτα λίγο. Ξουτ! Περίμενε, μην το κλείσει ακόμη. Όχι, ανοίξε το ρε! Να το βάλουμε μέσα! Έλα ρε μπρο! Έλα ρε Μπίλι! Θα βάζω αυτό μέσα. Να, αυτό εκεί πέρα πρέπει να σκοτωθεί. Να το σκοτώσουμε! Έχω το τέιζερ, μην ανησυχείς! Θα το βάλω. Ναι! Το τέιζερ μπορείς να το κάνεις από εδώ που είναι τώρα. Δεν γίνεται. Γίνεται. Δεν μ' αφήνει. Ναι. Δεν μ' αφήνει. Πάντα το πάω. Το φάντασμα στο room. Το πατάω. Δεν το είδα. Έχει έξω το τέιζερ. Α! Σοφά! Τέρας, Μίτσο. Πού ρε? Με κύριε... Ρε
Μην με κοροϊδεύεις, εσύ δεν σε κυνηγάνε πράγματα. Αυτό δεν είναι. Πεθαίνει ένας! Ναι, αυτό. Αυτό λέω ότι είναι φάντασμα. Όχι φάντασμα. Ποιος με σκοτώνει? Ποιος με σκοτώνει? Α, φάντασμα. Ποιος με σκοτώνει? Φωτιά στο room 4. Φωτιά. Εγώ κάθομαι εδώ πέρα. Τι γίνεται, φάντασμα! Είναι φάντασμα! Κόμε την ηλεκτρική, έχω 31 μυαλό. Εγώ 25. Εγώ ξέρω. Θα πω καφεδάκι. Εγώ έχω 25, ρε παιδί μου. Έλα να πάρει. Αφήστε το να περάσει μέσα. Μπίλι! Δεν το έκλεισε εγώ. Τι να περάσει. Τι να περάσει μέσα αυτός. Ναι, Ας το σκοτώσουμε. τι είναι. Δεν έχω. Ρε, τι τώρα ανοίγεις. Ούπα. Έρχεται. Θα πάρει το τέιζερ. Όχι, θα το πάρω εγώ, φύγε. Έρχεται το φάντασμα. Πρέπει σε κάποια δεύτερα πρέπει. Δεν γίνεται. Πού είναι το φάντασμα? Ήταν εδώ πέρα στο διάδρομο και τώρα εξαφανίστηκε. Παίρνω λίγο την κάμερα ένα λεπτό. Να το. Ένας πεθαίνει, ρε. Δύο φαντάσματα. Είναι τα φαντάσματα που πες. Όχι, πήγε. Πήγε το φάντασμα. Και με σκοτώνει το φάντασμα τώρα. Πάει ένα στο room 5. Είναι ένα. Χαζί, χαζί. Θα πεθάνω, θα πεθάνω. Από τι θα πεθάνω. Ροζ, ροζ, μπλε. Ροζ, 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 μπλε, ροζ. Κοίτα λίγο το κάνω, πειράματα. Κοίτα λίγο το κάνω. Το ξέρω. Το κάνω κι εγώ. Πέθανα. Α, χάσαμε. Γιατί. Επειδή μάλλον πέθανα πάρα πολύ. Σας είπα, δεν γίνεται. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν τα καταφέραμε, χάσαμε. Θα τα ξαναπούμε σε ένα άλλο βίντεο.